Η δουλειά μου γεννήθηκε μέσα από ένα προσωπικό τελετουργικό περιποίησης, μετουσιώθηκε σε εικαστική πράξη. Αντί για τις παραδοσιακές χρωστικές, ρουζ και lip gloss, μετατρέποντας το μακιγιάζ σε εκφραστικό υλικό και φορέα μνήμης. Η τεχνική μου δεν ακολουθεί αυστηρούς κανόνες. Τα καλλυντικά απλώνονται, σβήνονται, λιώνουν, αναμειγνύονται, όπως και οι αναμνήσεις. Η υλικότητα των προϊόντων, η ευωδιά τους, η αίσθηση της αφής πάνω στο χαρτί δημιουργούν ένα έργο που δεν είναι μόνο οπτικό, αλλά και σχεδόν απτικό, βιωματικό. Χρησιμοποιώ τα προϊόντα όχι απλώς ως χρώμα, αλλά ως ίχνη καθημερινότητας, οικειότητας και φροντίδας. Η τεχνική συνδυάζει ρεαλιστικά και αφαιρετικά στοιχεία. Άλλοτε οι μορφές αποτυπώνονται με ακρίβεια, σαν φωτογραφίες μνήμης. Άλλοτε διαλύονται σε υφές και θραύσματα, σαν να διαφεύγουν, σαν να λησμονούνται. Με ενδιαφέρει ο διάλογος ανάμεσα στην προσωπική ταυτότητα και την πολιτισμική εικόνα της ομορφιάς, όπως και η ανατροπή του προορισμού των καλλυντικών. Από μέσο κάλυψης και εξοραϊσμού γίνονται μέσο αποκάλυψης και έκφρασης. Η ζωγραφική με προϊόντα μακιγιάζ δεν είναι μόνο μέσο. Είναι ένστικτο, ανάμνηση, σώμα,